δείτε τι ακριβώς συμβαίνει αν πάτε στη Βουδαπέστη και τι γλυκό θα φάτε. Υπάρχουν δύο υπέροχα παιδιά εδώ στην Ελλάδα που το φέρανε. Καμινάδα. Είναι αλήθεια ότι το φέρατε από το Δούναβι, είναι το γλυκό του Δούναβι? Ναι, ήταν αποτέλεσμα ενός ταξιδιού που κάναμε με την Ελένη. Πού? Στην Βουδαπέστη. Στη Βουδαπέστη. Εκείνο το παραδοσιακό του γλύκισμα, κάτι σαν τους λουκουμάδες που έχουμε εμείς εδώ πέρα, το φτιάχνουν σε γιορτές κτλ. Και να πω κάτι, η όλη η ιστορία ξεκίνησε ότι τα παιδιά άρχισαν να το πουλάνε στα πανηγύρια. Και έγινε γνωστό το γλυκό από πανηγύρι σε πανηγύρι. Και λένε τώρα λόγω μέσω του Facebook, έχουν περίπου 13.000 ακόλουθους. Λένε λοιπόν ότι θα είμαστε στο τάδε πανηγύρι. Για να βρείτε να το φάτε εκεί. Και αυτό νομίζω ότι είναι καταπληκτικό αυτό που κάνετε. Ετοιμάζεστε και για περιοδία τώρα το καλοκαίρι, Ναι, κάθε καλοκαίρι φεύγουμε. Και το μαγαζί πού τα αφήνετε εδώ? Υπάρχουν παιδιά. Υπάρχουν και περιοδία, καταλαβαίνεις, όπως οι τραγουδιστές. Μα είναι καταπληκτικό. Είναι πρώτη φορά που βλέπω ότι γίνεται περιοδία γλυκού. Και υπάρχει και άλλη ιστορία. Τα παιδιά ήταν ζευγάρι. Και τώρα δεν είναι. Γιατί χωρίσανε, Γιατί χωρίσανε? Σ' αρέσει η αλμυρή καμινάδα και το αρέσει η γλυκή καμινάδα. Καμινάδα, φίλε. Ενώνει τους πάντες. Σεφ, αναλαμβάνεις εσύ. Ναι. Θέλω μια γλυκιά με σοκολάτα να μου φέρεις έξω. Δείξε μας λίγο πώς φτιάχνετε. Θα το πάρω, να φάει. Βεβαίως. Θα με την περιμένει και είναι ανυπόμονος αυτός θα φάει. Έλα, Έκτορ. Σου φέρα καμινάδα. Καμινάδα. Με μπισκότο, σοκολάτα και πραλίνα. 4 ευρώ. 4 ευρώ. 4 ευρώ μπορούν να φάνε 3 άτομα, φίλε. Μπράβο, ρε παιδιά. Να είσαι καλά. Καλό ταξίδι σας εύχομαι. Καλά πανηγύρια. Η Ελλάδα είναι γεμάτα από τα πιο ωραία πανηγύρια του κόσμου. Και να περάσετε υπέροχο καλοκαίρι. Υπέροχο καλοκαίρι, φίλε. Εμείς είμαστε τα πιο ωραία. Τι να κάνουμε, έχουμε πανηγύρια το 15 Αύγουστο. Μεγάλη Παναγιά. Να περάσετε υπέροχα και να διαδώσετε το γλυκό σε όλη την Ελλάδα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, εμείς ευχαριστούμε.